Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι Αυγουστίνη. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις μαρτυρίες. Λοιπόν, έχουν κάτι μαρτυρίες στο YouTube στα γαλλικά. Θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, είναι κάτι μαρτυρίες στα γαλλικά. Θα σας δείξω λίγο πώς είναι. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Λοιπόν, σας δείχνω τώρα να δείτε πώς είναι εδώ πέρα. Είναι στα γαλλικά αυτά. Είναι μαρτυρίες. Η εκπομπή λέγεται Καγκούκα. Καγκούκα, Φρανσέ, στα γαλλικά λέγεται Καγκούκα. Λοιπόν, σας δείχνω λίγο το κανάλι του, το αληθινό κανάλι του Καγκούκα. Λοιπόν, αυτό είναι το αληθινό κανάλι του Καγκούκα. Αυτό είναι το προφίλ Καγκούκα, Φρανσέ. Καγκούκα, Φρανσέ, πάει να πει Καγκούκα γαλλικά. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά βίντεο, πολλά διάφορα βίντεο εδώ πέρα με τις μαρτυρίες των ανθρώπων. Άμα δείτε εδώ πέρα θα βρείτε πάρα πολλά. Είναι πολλές μαρτυρίες, γενικά. Λοιπόν, θα σας μιλήσω λίγο για το τι είναι οι μαρτυρίες του Καγκούκα, να καταλάβετε λίγο. Καγκούκα Φρανσέ πάει να πει Καγκούκα γαλλικά. Καγκούκα σημαίνει ξυπνήστε ή ξύπνα ή ξυπνήστε. Αυτό σημαίνει το Καγκούκα. Θα σας δείξω λίγο τώρα. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε μετάφραση στα αγγλικά για να καταλάβετε καλύτερα. Θα σας δείξω λίγο πώς μπορείτε να πάτε και για μετάφραση. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε αυτό το... θα σας δείξω λίγο. Μπαίνετε σε αυτό το εργαλείο. Είναι στα ελληνικά εδώ πέρα. Και πάτε υπότιτλοι. Μπαίνετε στους υπότιτλους πάτε. Πατάτε υπότιτλοι. Και πάτε αυτόματη μετάφραση. Αυτόματη μετάφραση εδώ πέρα βγαίνει στα αγγλικά. Βγάζει αγγλικά. Εδώ κάτω. Αγγλικά. Δεν φαίνεται και πολύ καλά τώρα στο κινητό. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω λίγο τι είναι οι μαρτυρίες του Καγκούκα. Λοιπόν, είναι μαρτυρίες από πολύ κόσμο που γίνανε καλά και βρήκανε τη δόξα του Θεού. Χάρις του Θεού, δόξα τω Θεώ. Άμα ακούσετε τον Καγκούκα θα θεραπευτείτε. Δόξα του Θεού είναι πάντα στη δόξα του Θεού. Ο Θεός θεραπεύει τα πάντα. Ο Θεός θεραπεύει και απελευθερώνει από προβλήματα υγείας, από την γρίπη, από καρδιολογικά προβλήματα, από πνευμονία, από καρκίνο, από προβλήματα αναπηρίας, από προβλήματα στο σηκώτη, από διαβήτη, από αποτυχίες στη ζωή, από το κόμμα, από το πόνο περιόδου για τις γυναίκες. Ας πούμε τώρα, άμα στα ζευγάρια μία γυναίκα δεν μπορεί να μείνει έγκυος, ακούγοντας τις μαρτυρίες του Καγκούκα, δόξα στο Θεό και κάνοντας αυτές τις προσευχές, έχοντας πίστη στο Θεό, αυτή η γυναίκα θα μείνει έγκυος. Θα μείνει έγκυος, απλώς είναι μαρτυρίες. Ακούς τις μαρτυρίες και έχεις πίστη. Έχεις πίστη στο Θεό ότι ο Θεός θα το κάνει. Ότι ο Θεός σου έχει δώσει ήδη ένα παιδί ή παραπάνω. Ότι θα σε θεραπεύσει. Κάνεις απλώς τις προσευχές
ακούς τις μαρτυρίες, μετά κάνεις τις προσευχές με πίστη στο Θεό και να ξέρεις ότι ο Θεός στο έχει ήδη δώσει, ό,τι κι αν του ζητήσεις. Αλλά να είναι με τη θέλησή του όμως, να είναι κάτι που το ζητάς, που του ζητάς κάτι, αλλά να είναι στη θέληση του Θεού όμως, να είναι αναλόγως με τη θέληση του Θεού. Ζήτα στο Θεό, εσύ κάνει την προσευχή σου και να ξέρετε ότι αυτή η γυναίκα με την πίστη θα μείνει έγκυος. Θα μείνει έγκυος. Λοιπόν, ο Θεός δίνει δουλειά σε ανέργους, απελευθερώνει από το τσιγάρο, από τη γλαστρετερίτιδα, από πόνους στο σώμα, από τη ζήλια, από τα πάντα. Από όποιο πρόβλημα να αντιμετωπίζεις στη ζωή σου, ο Θεός θα σε απελευθερώσει. Έχετε πίστη μόνο και κάντε την προσευχή για όποιο θέμα έχετε, για όποιο θέμα έχετε. Έχετε την πίστη ότι ο Θεός είναι εκεί, είναι για εσάς. Ακούτε τις προσευχές λοιπόν. Οι μαρτυρίες είναι κάθε μέρα, στο καγκούκα που σας λέω. Αυτός που κάνει την προσευχή στο τέλος, κάνει την προσευχή κάθε Σάββατο. Κάθε Σάββατο κάνει την προσευχή, είναι προς το τέλος του βίντεο. Όταν τελειώσουν οι μαρτυρίες από πολύ κόσμο που έχουν μαρτυρήσει, κάνει την προσευχή όμως κάθε Σάββατο. Κάθε Σάββατο. Μες στην εβδομάδα είναι οι μαρτυρίες. Περνάνε πολλές μαρτυρίες, πολλές μαρτυρίες. Έχουν από το 2020, θα το δείτε, όταν θα δείτε στη σελίδα θα κοιτάξετε, είναι από το 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, παίρνετε όποια μαρτυρία θέλετε. Λοιπόν, εκτός από τις μαρτυρίες τώρα, θα σας πω και κάτι άλλο εδώ πέρα που έχει, δίνει και, τώρα να σας το πω λίγο πώς θα το καταλάβω, δίνει και κάτι συμβουλές, θα σας δείξω όμως λίγο, για να το καταλάβουμε μαζί. Και μπορείτε να κάνετε μετάφραση. Δώστε μου μισό λεπτάκι να κοιτάξω. Μαρτυρίες στα γαλλικά λέγονται témoignage. Θα σας δείξω λίγο λοιπόν τώρα, να δείτε λίγο πώς ονομάζονται οι μαρτυρίες. Ας πούμε εδώ πέρα τώρα, les témoignages. Εδώ πέρα όταν διαβάζετε το τίτλο πάνω, les témoignages, πάει να πει μαρτυρίες. Αυτή η μαρτυρία, ας πούμε, κρατάει 23 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα. Θα σας δείξω λίγο. Δεν φαίνεται και πολύ καλά. Λοιπόν, άμα θέλετε, θα σας βοηθήσει, θα σας κάνει καλό, μπορείτε να κρατήσετε αυτές τις μαρτυρίες, να τις ακούσετε, μπορείτε να τις ακούσετε όπου κι αν βρίσκεστε. Στο δωμάτιο, στο σπίτι, στη βόλτα, το βάζετε, μπορείτε να βάλετε και τα ακουστικά άμα θέλετε ή το ακούτε έτσι, μπορείτε να το ακούσετε έτσι. Και δυνατά μπορείτε να το ακούσετε. Μπορείτε επίσης να προτείνετε και σε κοντινούς ανθρώπους, όπως είναι η οικογένεια, όπως είναι συγγενείς, φίλοι. Μπορείτε να τους το προτείνετε και θα δείτε ότι θα θεραπευτείτε, θα δείτε ότι θα σας βοηθήσει για όλα. Οι μαρτυρίες του Καγκούκα είναι για τα πάντα, θα σας βοηθήσει σε όλα. Δηλαδή τώρα, εσύ που με κοιτάς, δίνω ένα παράδειγμα. Αν είσαι άνεργος ή αν είσαι άνεργη ή αν κάποιος συγγενής είναι άνεργος,
μπορείτε να ακούσετε τις μαρτυρίες του Καγκούκα, να κάνετε την προσευχή και ο Θεός θα σας βρει δουλειά. Θα σας βρει δουλειά. Θα σας δώσει πολλές επιτυχίες στη ζωή σας γενικά. Για τη δόξα του Θεού, για τη δόξα Του. Είναι μαζί σας, σας αγαπάει, σας προστατεύει. Είναι όλα για τη δόξα του Θεού. Είναι για τη δόξα του Θεού. Οπότε σας προτείνω να ακούσετε αυτές τις μαρτυρίες και βάλτε το... Λοιπόν, επειδή είναι στα γαλλικά, εγώ γαλλικά, εντάξει, καταλαβαίνω. Μπορείτε να το βάλετε υπότιτλοι στα αγγλικά για να καταλάβετε. Για να καταλάβετε τι λέει. Βάλτε το στα αγγλικά και μπορείτε να διαβάσετε μετά. Μπορείτε να διαβάσετε το, τι λέει. Λοιπόν, εδώ πέρα είχαμε πει 20... Δεν φαίνεται και πολύ καλά. Μισό λεπτάκι. 23 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, θα σας κάνει καλό. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που με ακούσατε και θα τα πούμε στο επόμενο κανάλι. Ο Θεός να σας ευλογεί.